Δεν μπορείς να αφήσεις. Τι πόλη φοβάσαι? 4 νέοι άνθρωποι πηγαίνουν σε ένα έρημο ορεινό χωριό της Πίνδου, ο καθένας για τους δικούς του λόγους. Εκεί θα αφήσουν ελεύθερο τον εαυτό τους και θα αποκαλύψουν μυστικά και ψέματα που κρύβουν μέσα τους. Μια ταινία χαρακτήρων που είδαμε στο πρόσφατο φεστιβάλ κινηματογράφου Θεσσαλονίκης και μας άφησε καλές εντυπώσεις. Που κρατούνται τα σπίτια, τη νύχτα κλαίνουν σαν τα λιανοπέλια. Σπέρνουν τα αυτιά. Και τη γιαγιά μου στο σπίτι. Όλα. Κύριε, ο Μάρκος Σωτηρίου, ο δημοσιογράφος. Δεν είναι το χωριό που δεν μπορείς να αφήσεις. Την πόλη φοβάσαι. Τηλέφωνο θα έχω μετά από 1 μήνα. Τα αργούν εδώ στην Αγγλία. Άσε με! Θέλεις να στήσω φάρσα με φαντάσματα. Είσαι με τα καλά σου. Θα σκιαχτούν και δεν θα ξανάρθουν. Βοηθήσαμε. Ποιος νομίζεις ότι είσαι ρε? Ένας μαλάκας που ξεφτυλίζει τα ανθρώπους του δρόμου. Δεν θα πάω στην Ελλάδα πια. Έχει ένα τσιγαράκι. Ηλιά, θα μου βοηθήσεις να διώξω κάτι τύπους που θέλω να τεινάξουν το σπίτι Φώτη.